Οκ, θέλεις να φορέσεις τη μαύρη σου την πατελώνα για να φύγεις το πρωί και να βάλεις ένα απλό top και το φουτεράκι σου να κάνεις τη δουλειά σου. Ήξερες όμως ότι με αυτή την ίδια παντελώνα τύπου φόρμας μπορείς να κάνεις τουλάχιστον 3 διαφορετικά outfits. Λοιπόν, υπέροχο λευκό ζιβάγκο ελαστικό μπλουζάκι, το οποίο μπορείς να το φορέσεις με δερματίνι τζάκετ. Αν ψήνεσαι για μπότα με ψηλό χοντρό τακουνάκι, θα μου βάλεις ένα μαύρο τσάνκι τύπου μποτάκι. Αν τώρα θέλεις να δώσεις κάτι διαφορετικό στο στυλ σου, θα διαλέξεις είτε να μου φορέσεις μία animal print ζώνη, να φορέσεις κολλιέ. Όχι ταυτόχρονα, διάλεξε ένα από τα δύο. Τώρα δεν θέλεις να βάλεις ούτε ζώνη ούτε κολλιέ, διάλεξε να πάρεις μία leopard τσάντα, φαρδιά μεγάλη εδώ του ώμου, το look number 1. Με βάση το ασπρόμαυρο, όπως κάναμε και στα άλλα δύο, έφερα και έβαλα oversized πουκαμίσα από πάνω, την άφησα άνοιχτη. Μπορείτε να διαλέξετε από μέσα να φορέσετε ένα πολύ ωραίο δαντέλα μπραλέτ, να αφήσετε και πάνω και κάτω ανοίγματα, να περάσετε το πουκάμισο από τη μία πλευρά μέσα και από την άλλη να το αφήσετε έξω. Λοιπόν, εγώ θα φορέσω αυτά τα αγαπημένα μου sneakers, αλλά έχουν έτσι ένα ιδιαίτερο print. Πέρασα και έτσι κάποια accessoire στο λαιμό μου σε λιλά, μαύρο και χρυσή απόχρωση. Κράτησα λοιπόν το πουκάμισο από μέσα και από πάνω. Θα φορέσω και oversized πλεκτή ζακέτα σε πολύ έντονο χρώμα. Οπότε τώρα το βαρετό μας ασπρόμαυρο basic ντύσιμο μόλις το κάναμε πολύ διαφορετικό. Και τελευταία επιλογή, αλλά πολύ αγαπημένη. Θα κάνουμε ένα βραδινό ντύσιμο με την ίδια παντελώνα, θα κρατήσουμε σαν βάση το λευκό και το μαύρο, αλλά έχω φορέσει από μέσα ένα υπέροχο βελούρ σε ματζέντα απόχρωση μπούστο καταπληκτικό. Θα φορέσω από πάνω λευκή πλεκτή ζακέτα, γιατί φαίνεται εδώ το μπούστο καταπληκτικό και έχει το τέλειο κόψιμο για να το φορέσεις με τέτοιο είδους τόπτα από μέσα. Λοιπόν, το αγαπημένο μου τώρα σε αυτό το outfit όμως δεν είναι αυτό. Είναι αυτό. Και τι εννοώ, θα δεις τώρα. Και ξεκινάω και τι κάνω. Περνάω κορδόνι πρώτα από πίσω, μαζεύω στο μήκος που θέλω να έρθει το παντελόνι και γυρνάω πάρα πολύ απλά και εύκολα τα κορδόνια και τα δένω. Με αυτόν τον τρόπο έχω δημιουργήσει ένα διαφορετικό πλέον εντελώς παντελόνι από την πατελώνα που φορούσα στα προηγούμενα outfits. Θα μου διαλέξεις χρυσούς μεγάλους